τη φωνή. Λοιπόν, ανοίγω όλο τον κόσμο να έρθει μέσα. Καλησπέρα σε όλους. Σας καλωσορίζω στη σημερινή συνάντηση και θα έχουμε τον κύριο Γεώργιο Τσότσο από τη Θεσσαλονίκη, ο οποίος θα μας μιλήσει για τους Μακεδόνες της Διασποράς του 17ου αιώνα. Συγγνώμη. Της Διασποράς από την Κεντρική Ευρώπη και από τα Βόρεια Βαλκάνια. Είναι τέτοιο, είναι αυτός που τον προσέχει. Συγγνώμη, μια στιγμούλα, έκλεισα όλα τα μικρόφωνα και παρακαλώ την κυρία Γκατζούλη να ανοίξει το μικρόφωνο της και ο κύριος Τσότσος. Κυρία Γκατζούλη, έχετε το λόγο. Ανοίξτε το μικρόφωνο σας. Ευχαριστώ πολύ. Μια στιγμή. Σας ευχαριστώ, καπετάνιε. Μ' ακούτε, έτσι? Ναι. Καλησπέρα σε όλους και με τη σειρά μου καλωσορίζω τον καθηγητή κύριο Γεώργιο Τσότσο, ο οποίος κατάγεται από τη Γαλατινή και την Ανθούσα Βοήου Δυτικής Μακεδονίας. Είναι τοπογράφος μηχανικός, απόφοιτος του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, διδάκτορ παλαιοδομίας χωροταξίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου, μεταδιδακτορικός ερευνητής ιστορικής γεωγραφίας Πανεπιστημίου Μακεδονίας, με μεταπτυχιακό πολιτισμικών σπουδών Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας και μεταπτυχιακό DEA Ιστορίας των Επιστημών και της Τεχνολογίας του Πανεπιστημίου Λίλης στη Γαλλία. Συνταξιούχος εκπαιδευτικός και πρώην σχολικός σύμβουλος εκπαιδευτικών, πολιτικών, μηχανικών, αρχιτεκτόνων, τοπογράφων, δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης Βόρειας Ελλάδας. Δίδαξε στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας, στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης και στο ΤΕΗ Θεσσαλονίκης. Είναι συγγραφέας 4 βιβλίων, Μακεδονικά γεφύρια, Γαλατινή Βοή Κοζάνης, Ανθρωπογεωγραφική λαογραφική προσέγγιση δυτικομακεδονικού χώρου, Ιστορική γεωγραφία Δυτικής Μακεδονίας, το οικιστικό δίκτυο 14ος-17ος αιώνας και με την βοήθεια του κυρίου Δημητριάδη, Ιστορική γεωγραφία της Θράκης τον 19ο αιώνα. Είναι επιμελητής έκδοσης άλλων 8 επιστημονικών συλλογικών βιβλίων και περισσότερων από 80 μελετών δημοσιευμένων σε επιστημονικά περιοδικά και συλλογικούς τόμους πρακτικών επιστημονικών συνεδρίων σχετικών με την ιστορική γεωγραφία της Δυτικής Μακεδονίας, της Θράκης και της Μικράς Ασίας στη νεότερη περίοδο, την ιστορία της γεωγραφίας, χαρτογραφίας και γεωδεσίας και της τεχνικής εκπαίδευσης. Διετέλεσε επιστημονικός συνεργάτης του Εργαστηρίου Γεωδεσίας του Τμήματος Πολιτικών Μηχανικών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Εταιρείας Μακεδονικών Σπουδών, του Εθνικού Κέντρου Χαρτών και Χαρτογραφικής Κληρονομιάς και της Βοηακής Εστίας Θεσσαλονίκης. Ο τίτλος του σήμερα, όπως είπε και ο κύριος Πρόεδρος, είναι «Μακεδόνες της Διασποράς στη Βόρεια Βαλκανική και την Κεντρική Ευρώπη, 17ος και 19ος αιώνας, μέχρι 19ο αιώνα». Κύριε Τσότσο, το μικρόφωνο είναι δικό σας. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ την κυρία Κατζούλη, ευχαριστώ τον κύριο Ρίγο και όλους τους συντελεστές της International Hellenic Association που μου κάνουν την τιμή σήμερα να επικοινωνήσω με εκλεκτούς ανθρώπους από την Ελλάδα και το εξωτερικό, συμπατριώτες, και να μιλήσω για ένα θέμα
που είναι πολύ γνωστό, είναι πασίγνωστο, είναι πολυερευνημένο, αλλά εμείς θα το δούμε από μια ιδιαίτερη οπτική αυτή της ιστορικής γεωγραφίας. Είναι ένα θέμα που δεν ξέρω αν φαίνεται σε όλη την οθόνη. Σας δείχνω εδώ πέρα ένα κατάλογο των βασικών έργων πάνω στο αντικείμενο αυτό, των ιστορικών έργων. Ήδη από το 1911 ο Σπυρίδων Λάμπρος πρωτοέγραψε για τους Έλληνες απόδημους και κυρίως τους Μακεδόνες, τις χώρες της Κεντρικής Ευρώπης, μέχρι το τελευταίο βιβλίο του Σταύρου Λιαδέλη. Εμείς θα δούμε όμως το θέμα από την άποψη της ιστορικής γεωγραφίας. Η ιστορική γεωγραφία είναι η γεωγραφία του παρελθόντος. Είναι η εικόνα του γεωγραφικού χώρου στο παρελθόν και με τη βοήθεια της ποσοτικής ιστορίας, εργαλείων της ποσοτικής ιστορίας, αριθμητικών στοιχείων δηλαδή. Βλέπουμε καταρχήν μία εικόνα, ένα χάρτη της Ευρώπης που μας δείχνει στις αρχές του 19ου αιώνα όλους τους οικισμούς, όλες τις πόλεις όπου ήταν εγκατεστημένοι Έλληνες πάρικοι. Με κόκκινο χρώμα είναι η περιοχή που μας ενδιαφέρει σήμερα, η Βόρεια Βαλκανική και η Κεντρική Ευρώπη, και με το μπλε χρώμα είναι η υπόλοιπη Ευρώπη, όπου βλέπουμε μεγαλύτερη πύκνωση στην Ιταλία και βλέπουμε ότι οι Έλληνες απόδημοι είχαν φτάσει εκείνη την εποχή δραστηριοποιηθεί και κυρίως ως έμποροι και στη Βρετανία και στην Κεντρική Ευρώπη βορειότερα, μέχρι τη Γερμανία και βέβαια και στη Ρωσία, ακόμα και στην Αίγυπτο την εποχή εκείνη. Κάνουμε ένα zoom στην περιοχή που μας ενδιαφέρει και βλέπουμε την εικόνα που είχε ο γεωγραφικός χώρος στα μέσα του 19ου ή στις αρχές του 19ου αιώνα. Βλέπουμε δηλαδή την Οθωμανική Αυτοκρατορία να καταλαμβάνει το νότιο μέρος της Βαλκανικής με όριο το Δούναβι. Βλέπουμε την Μεγάλη Αυστρο-Ουγγρική Αυτοκρατορία και επομένως ο χώρος για τον οποίο θα μιλήσουμε είναι είτε μέσα στο έδαφος της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, η Σερβία, η Νότια Σερβία, είτε στο χώρο της Αυστρο-Ουγγαρίας, ακόμα και στα δύο πριγκιπάτα της Βλαχίας και της Μολδαβίας που ανήκουν στη σημερινή Ρουμανία, που εκείνη την εποχή ήταν κάπως ημιανεξάρτητα υποτελή στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Και βλέπουμε τους οικισμούς όπου είχαν εγκατασταθεί Έλληνες με βάση την έρευνα που έχουμε κάνει, εγώ με άλλους δύο συνεργάτες μου, η οποία βέβαια δεν μπορεί να είναι συνολική και εξαντλητική, ποτέ δεν θα είναι, αρκεί να σας πω ότι ναι μεν έχουμε μια πλούσια βιβλιογραφία εδώ και 120 χρόνια περίπου πάνω στο θέμα αυτό, αλλά θα πω μόνο το εξής, ένας εκλεκτό τέκνο της Κοζάνης, απόγονος Κοζανιτών, ο Θεοφάνης Πάμπας, από τη Βιέννη, έδωσε πρόσφατα στη βιβλιοθήκη της Κοζάνης 62 κυβότια με έγγραφα και υλικό από τους αποδήμους Μακεδόνες της Αυστρίας και ιδιαίτερα της Βιέννης. Καταλαβαίνετε λοιπόν πόσα πράγματα έχουμε να μάθουμε ακόμα για τις αποδημίες και την δράση των Ελλήνων και ειδικότερα των Μακεδόνων στην Ευρώπη, στην περίοδο πριν από το 19ο αιώνα, 19ο αιώνα και νωρίτερα. Και προχωρούμε τώρα εμείς να δούμε τις εγκαταστάσεις, γιατί εφόσον το βλέπουμε από την οπτική της ιστορικής γεωγραφίας, θα επικεντρωθούμε στους χώρους όπου εγκαταστάθηκαν και στους οικισμούς από όπου ξεκίνησαν και θα δούμε και τι επιπτώσεις είχαν αυτές οι αποδημίες στους οικισμούς από όπου ξεκίνησαν οι Μακεδόνες απόδημοι. Βλέπουμε καταρχήν το χώρο της Βουλγαρίας. Είχαμε αποδημίες ακόμα και στην παλιά πρωτεύουσα, στο Βέλικο Τάρνοβο, στο Ρούσε, το Ροχτσούκι, αλλιώς Πλεύνα, Πλέβεν, Σύστοβ, Αρβανιτοχώρη. Προχωράμε τώρα στην πρώην Ιουγκοσλαβία που μας ενδιαφέρει περισσότερο, με βάση κυρίως τις μελέτες του αειμνίστου καθηγητή Παπαδριανού, και βλέπουμε ότι οι οικισμοί όπου εγκαταστάθηκαν Μακεδόνες στην περίοδο που μας ενδιαφέρει διατάσσονται κυρίως κατά μήκος του ποταμού Μοράβα, του παραπόταμου του Δούναβη. Δεν ξέρω αν φαίνεται ο Κέρσορας που κοινώ πάνω στο χάρτη. Μάλλον δεν πρέπει να φαίνεται. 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 Εκεί που έχετε το βελάκι. Βελάκι, ναι, φαίνεται. Ωραία. Λοιπόν, κατά μήκος του Μοράβα, του ποταμού Μοράβα, ερχόταν στη γραμμή Αξιός Μοράβα από τη Μακεδονία και στη συνέχεια έφταναν στο ευρύ Πανωνικό Λεκανοπέδιο, όπως ονομάζεται από τη Ρωμαϊκή περίοδο ακόμα η πεδιάδα της Κεντρικής Ευρώπης, και εγκαθίσταντο, κοιτάξτε εδώ, το Ποζάρεβατς είναι το γνωστό μας Πασάροβιτς από τη συνθήκη του Πασάροβιτς. Τρεις συνθήκες έχουμε, τη συνθήκη του Κάρλοβιτς το 1699, τη συνθήκη του Πασάροβιτς το 1718 και τη συνθήκη του Κιουτσούκ Καναρτζή το 1774, μετά από αυστροτουρκικούς ή ρωσοτουρκικούς πολέμους, με βάση τις οποίες οι Έλληνες απέκτησαν προνόμια αποδημιών
και δράσεις ως εμπόρων στην Κεντρική Ευρώπη. Αυτές οι τρεις συνθήκες ευνόησαν πάρα πολύ το εμπόριο και τις αποδημίες. Στη συνέχεια στο Σμεντέρεβο, στο Βελιγράδι, και δίπλα στο Βελιγράδι είναι μια μικρή κομμόπολη, το Ζέμουν, το οποίο ήταν βασικός σταθμός από όπου ξεκινούσαν οι δρόμοι επικοινωνίας με την υπόλοιπη Αυστρο-Ουγγαρία, βορειότερα, την εποχή εκείνη. Οι γραμμές που βλέπουμε είναι με βάση τα σημερινά σύνορα, δηλαδή με βάση τα σημερινά κράτη. Εξετάζουμε λοιπόν τη γεωγραφική διασπορά των Μακεδόνων αποδήμων στους χώρους των σημερινών κρατών. Και βλέπουμε ότι έχουμε στο Ζάγκρεπ, ας θυμηθούμε ότι ο Δημήτριος Δημητρίου, ο εθνικός ποιητής της Κροατίας, καταγόταν από την επαρχία Βοήου, από τη Σιάτιστα και την Εράτηρα, και προχωράμε τώρα βορειότερα στην Ουγγαρία, βασικό τόπο αποδημίας των Δυτικομακεδόνων ιδιαίτερα. Να πούμε ότι μία πόλη εδώ που βλέπουμε, το Κέτσκεμετ, ήταν αποκλειστικά σιατιστινή, με πάρα πολλά αρχεία στην περιοχή εκείνη, ενώ στο Μίσκολτς ήταν εγκατεστημένοι πάρα πολλοί Μοσχοπολίτες, και πρόσφατα μάλιστα κυκλοφόρησε και ένα βιβλίο της καθηγήτριας Κωνσταντίνας Καρακώστα, ιστορικού, με βάση σχετικό με τις αποδημίες των Μοσχοπολιτών στο Μίσκολτς. Και βέβαια στη Βουδαπέστη, στην Ουγγαρία, και σε όλες τις άλλες πόλεις, Γκιόρ, Κόμαρομ, Χόντμεζοβασάρχελη, Ζέγκετ, Ζέντες, Ντέμπρετσεν, Μίσκολτς, Έγκερ, Γιόγκιος, Τοκάι, και στη Βιέννη. Όπως βλέπετε, οι πόλεις της Ουγγαρίας είναι πολλές, ενώ στην Αυστρία επικεντρωνόμαστε μόνο στη Βιέννη. Μόνο στη Βιέννη έχουμε βρει μέχρι τώρα, και όχι στην υπόλοιπη Αυστρία, Μακεδόνες αποδήμους, και μάλιστα πάρα πολλούς. Να πούμε τώρα κάτι, δύο ενδεικτικά παραδείγματα από τη δράση των αποδήμων Μακεδόνων στην Ουγγαρία καταρχήν, όπου κατά την Ουγγρική ιστοριογραφία οι Έλληνες είναι εκείνη η επιχειρηματική μειονότητα η οποία οδήγησε την Ουγγρική οικονομία από ένα μεσαιωνικό αγροτικό σύστημα. Μέχρι τότε, δηλαδή μέχρι τον 17ο αιώνα και 18ο, η Ουγγαρία ήταν μια αγροτική χώρα. Πήγαν λοιπόν οι Μακεδόνες έμποροι μέχρι εκεί και κατάφεραν σιγά σιγά να προωθήσουν τη χώρα από το σύστημα το παλιό, το αγροτικό, στο καινούριο, στην κεφαλαιοκρατική και πιστωτική οικονομία, και τόσο μεγάλη ήταν η επιρροή των Μακεδόνων εμπόρων, ώστε η λέξη γκέρεγ, που στα ουγγαρέζικα, στα μαγιάρικα σημαίνει έμπορος, σημαίνει και Έλληνας. Δηλαδή η λέξη γκέρεγ, Έλληνας, κατήντησε να σημαίνει έμπορος στην εποχή εκείνη. Και κλασικό παράδειγμα είναι η οικογένεια του Γεώργιου και του Σίμωνα Σίνα από τη Μοσχόπολη, στα όρια της Δυτικής Μακεδονίας και Ηπείρου, τη μεγάλη βλαχική πόλη της ύστερης τουρκοκρατίας, όπου εκτός από τις ευεργεσίες που έκαναν στην Αθήνα το Πανεπιστήμιο, την Ακαδημία, το Αστεροσκοπείο και άλλα, στη Βουδαπέστη η οικογένεια αυτή χρηματοδότησε την πρώτη ατμοπλοϊκή εταιρεία του Δούναβη, την Κρεμαστή Γέφυρα, το Εθνικό Θέατρο, τη Βασιλική του Αγίου Στεφάνου, την Ακαδημία των Οικαστικών Τεχνών, την Ακαδημία των Επιστημών. Η Γέφυρα των Λεόντων που βλέπουμε στην Βουδαπέστη, η πρώτη που έγινε με χρηματοδότηση της οικογένειας του Γεωργίου και του Σίμωνα Σίνα από τη Μοσχόπολη, όπως και στο βάθος που βλέπουμε φωτισμένη τη Βασιλική του Αγίου Στεφάνου, την σπουδαιότερη εκκλησία της Ουγγαρίας, και αυτή έγινε με χρηματοδότηση των Ελλήνων, Βορειοπυρετών και Μακεδόνων αποδήμων στην Ουγγαρία. Παράλληλα, να αναφερθούμε μια άλλη περίπτωση από την Αυστρία, αναφέρω μια περίπτωση από κάθε μια χώρα. Ο Βαρώνος Κωνσταντίνος Μπέλιος, ο οποίος έκανε ευεργεσία στην Αθήνα, το νοσοκομείο Ελπής, και ο Νικόλαος Δούμπας, που κατά μεγάλο μέρος χρηματοδότησε το Μέγαρο Μουσικής της Βιέννης, αυτό το εμβληματικό κτίριο που το βλέπουμε στην εικόνα μας. Είναι από την οικογένεια Δούμπα, από τη Βλάστη πλέον αυτοί οι δύο, ο Μπέλιος και ο Δούμπας. Αναφέρω, είπα, ορισμένα παραδείγματα, μόνο χαρακτηριστικά. Από το 17ο αιώνα αρχίζουν οι αποδημίες σε όλη την κεντρική Ευρώπη, και από το 17ο αιώνα έχουμε ακόμα εγκαταστάσεις στη Ρουμανία και ειδικότερα στην Τρανσιλβανία, που είναι το ορεινό κομμάτι της Ρουμανίας, που την εποχή εκείνη ανήκε στην Αυστρο-Ουγγαρία. Οι περισσότερες εγκαταστάσεις όμως ήταν στη Βόρεια Βαλκανική, στη Βόρεια Σερβία, στην Ουγγαρία και στην Αυστρία. Από τις αρχές του 19ου αιώνα όμως στρέφονται περισσότερο προς τη Ρουμανία, και πλέον όλοι οι Μακεδόνες στην εποχή εκείνη αποδημούν στη Ρουμανία. Παράλληλα, οι Ηπειρώτες αποδημούν περισσότερο στην Ρωσία, ενώ αποδημίες Μακεδόνων στη Ρωσία έχουμε πολύ λίγες, και βέβαια αργότερα στην Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου, αλλά εμείς μιλάμε τώρα περισσότερο για την Ευρώπη. Εδώ θα δούμε τώρα
επειδή μιλήσαμε για την ποσοτική ιστορία, θα δούμε μερικούς πίνακες που μας δίνουν μετρήσιμα στοιχεία που μας παρέχουν μια εικόνα για το ποια ήταν η κατανομή ανάλογα με τον τόπο προέλευσης των Μακεδόνων αποδήμων σε διάφορες πόλεις της Βόρειας Βαλκανικής. Εδώ εμπροκειμένου μιλάμε για την Βόρεια Σερβία τώρα. Κράινα που είναι στη Σλαβωνία, το Σρέμ, το Σεμλίνο ή Ζέμον που είδαμε πριν, που ήταν μια μικρή κομμόπολη αλλά ήταν κέντρο, συγκοινωνιακό κέντρο πάρα πολύ σημαντικό, το πιο σημαντικό στη Βόρεια Βαλκανική την εποχή εκείνη, και βλέπουμε ότι η πόλη με το μεγαλύτερο αριθμό αποδήμων, σύμφωνα με τα στοιχεία που δημοσίευσε ο Ντούσαν Πόποβιτς, ο Σέρβος ιστορικός, στην περίοδο πριν από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, βλέπουμε ότι πρώτη είναι η Μοσχόπολη. Δεν φαίνεται όμως, δεν φαίνεται το δεξιό μέρος του πίνακα με τους συνολικούς αριθμούς. Καλύπτεται από τις εικόνες των λιτών εδώ πέρα και δεν μας επιτρέπει να δούμε όλο τον πίνακα. Βλέπουμε λοιπόν ότι η Μοσχόπολη είναι αυτή η οποία έχει τους περισσότερους αποδήμους, και δεύτερη έρχεται η Κατράνιτσα, η σημερινή Πύργη Ορδέας. Μια κομμόπολη ξεχασμένη και γνωστή για τη μεγάλη παραγωγή μήλων που έχει σήμερα. Πρέπει να πούμε ότι όμως κατά το 17ο και 18ο αιώνα ήταν ένας από τους σημαντικότερους οικισμούς της Δυτικής Μακεδονίας, με πάρα πολλούς αποδήμους, εμπόρους, ξενιτεμένους στην Κεντρική Ευρώπη και ιδιαίτερα στη Σερβία. Ενώ λιγότεροι παρουσιάζονται στη Σερβία οι απόδημοι από τη Σιάτιστα και την Κοζάνη. Βλέπετε ότι είναι πάρα πολύ λίγοι. Και βέβαια από την Κεντρική και την Ανατολική Μακεδονία ακόμα λιγότεροι, από την Άουσα, τη Θεσσαλονίκη, το Μελένικο και τις Σέρρες. Αυτά λοιπόν όσον αφορά την κατανομή οικογενειών κατά πόλη στη Βόρεια Σερβία. Εδώ τώρα, με βάση στοιχεία του Ούγγρου ιστορικού Τόντον Φίβες, έχουμε τους παροίκους. Δυστυχώς δεν μπορούμε να δούμε όλη την εικόνα όμως επάνω. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι γι' αυτό, ναι. Είναι οι πάρικοι στο 17ο αιώνα, σε μια συγκεκριμένη περίοδο, στη Βουδαπέστη, από στοιχεία του Ούγγρου ιστορικού του Όντον Φίβες. Εδώ λοιπόν παρατηρούμε ότι στη Βουδαπέστη έχουμε πάρα πολλούς από την Κοζάνη. Βλέπετε τον συνολικό αριθμό στα αριστερά, 20 από την Κοζάνη και 17 η Καστοριά. Εδώ οι Κοζανίτες και οι Καστοριανοί είναι αυτοί οι οποίοι έχουν την πρώτη θέση όσον αφορά τις εγκαταστάσεις στην Ουγγαρία. Και στη συνέχεια από την Κεντρική Μακεδονία λιγότεροι, πιο πολύ από την Άουσα, και από την Ανατολική Μακεδονία ακόμα λιγότεροι, και 9 από την υπόλοιπη Μακεδονία χωρίς κάποιον συγκεκριμένο προορισμό. Αν θα προχωρήσουμε τώρα στην επόμενη εικόνα, θα δούμε από τη Βόρεια Ήπειρο αντίστοιχο αριθμό ανθρώπων. Εδώ πέρα τώρα, αν βλέπαμε από πάνω, θα βλέπαμε το επάνω μέρος όπου γράφω ότι είναι αυτοί οι οποίοι πολιτογραφήθηκαν ως πολίτες της Αυστρο-Ουγγαρίας σε μια συγκεκριμένη περίοδο εκεί γύρω στα τέλη του 17ου και τις αρχές του 18ου αιώνα. Βλέπουμε λοιπόν ότι η πρώτη πόλη είναι η Μοσχόπολη, η οποία έχει τους περισσότερους αποδήμους και στην Ουγγαρία, 33. Βλέπουμε όμως και βορειοϊπηρετικές κομμοπόλεις κοντά στη Μοσχόπολη, όπως η Γκράμποβα, η Σίπισκα, που έχουν αρκετούς αποδήμους, και παρατηρούμε ότι οι απόδημοι από τη Μοσχόπολη, βλέπετε εδώ τον αριθμό 9, είναι την περίοδο 1780 με 1790, δηλαδή είναι στο τέλος του 18ου αιώνα, τότε που καταστρέφεται η Μοσχόπολη και ερημώνεται, και από εκεί και πέρα βλέπουμε ότι οι απόδημοι από τη Μοσχόπολη αρχίζουν να μικραίνουν, να μειώνονται σταδιακά. Φαίνεται δηλαδή ότι μέχρι τότε πήγαιναν στην Κεντρική Ευρώπη, από ένα σημείο και μετά όμως σταμάτησε να υπάρχει η αφετηρία του προορισμού τους, η Μοσχόπολη, και έτσι έχουμε λιγότερους. Έχουμε επίσης και από την Ήπειρο, από τα Γιάννηνα, από τον Τύρναβο, από τα Αμπελάκια, από τη Θράκη και από άλλες περιοχές. Εδώ τώρα έχουμε από διάφορα στοιχεία του Ντούσαν Πόποβιτς και του Παπαδριανού, έχουμε εγκατεστημένες είτε οικογένειες στην Βιέννη, η μεσαία στήλη αφορά τη Βιέννη, η αριστερή στήλη το Τοκάι της Ουγγαρίας και η δεξιά το Σεμλίνο ή Ζέμουν της Σερβίας. Και βλέπουμε ότι στο Τοκάι της Ουγγαρίας περισσότεροι ήταν οι Κοζανίτες. Μάλιστα, κατά μία παράδοση, οι Κοζανίτες ήταν αυτοί οι οποίοι εισήγαγαν την καλλιέργεια της αμπέλου στην Ουγγαρία, και από αυτούς προέρχεται
το περίφημο κρασί το Κάι της Ουγγαρίας, το καλύτερο της κεντρικής Ευρώπης, ο βασιλιάς των κρασιών όπως έχει ονομαστεί, και λιγότεροι από την Καστοριά και από τις άλλες περιοχές. Στην Βιέννη βλέπουμε ότι οι περισσότεροι οι Δυτικομακεδόνες είναι από τη Σιάτιστα και βέβαια μαζί με τους Μοσχοπολίτες είναι οι περισσότεροι στον αριθμό. Ενώ στη Σερβία οι περισσότεροι παραδόξως στην εποχή εκείνη είναι από την Κλεισούρα. Αυτό οφείλεται στο εξής γεγονός. Πήγαινε κάποιος απόδημος εγκαθίστατα σε μια πόλη, σε μια περιοχή, και αυτοί που κατάγονταν από το ίδιο μέρος, από τη Μακεδονία, από την Ελλάδα, ακολουθούσαν και αυτοί τους συμπατριώτη τους και πήγαιναν όπου πήγε ο συμπατριώτης τους. Το ίδιο έγινε, όπως ξέρετε πολύ καλύτερα από μένα, και με τους αποδήμους της ΗΠΑ, από τη Δυτική Μακεδονία, από το χωριό του πατέρα μου, από τη Γαλατινή, ας πούμε, όλοι είναι εγκατεστημένοι στη Φιλαδέλφια. Πήγε ένας εκεί και πήγαν όλοι εκεί μαζί σοριδών. Από το Πεντάλοφο νομίζω πήγαν πάρα πολύ στο Μάντσεστερ και είχαν και σύλλογο. Έτσι. Από τα άλλα χωριά του Βοήου, από τον Αυγερινό κλπ. Πήγαν στη Βοστόνη, στην περιοχή του Μάσατσούσετς εκεί. Και το ίδιο πράγμα συνέβαινε και τότε με τους αποδήμους, οι οποίοι ακολουθούσαν την πεπατημένη των ομοχωρίων τους για να έχουν υποστήριξη. Και έτσι λοιπόν βλέπουμε ότι αυτές οι περιοχές της Δυτικής Μακεδονίας έχουν διαφορετική γεωγραφική διασπορά. Η Κλεισούρα και το Μπλάτσι, η σημερινή Βλάστη, έχουν πάρα πολλούς αποδήμους στη Σερβία. Καθόλου όμως σύμφωνα με τους καταλόγους αυτούς, έτσι, όχι γενικά καθόλου, σύμφωνα με τα στοιχεία αυτά που παραθέτουμε, τα ενδεικτικά και μετρήσιμα. Να προχωρήσουμε τώρα παρακάτω και να δούμε ένα κατάλογο με βάση τα στοιχεία της κυρίας Αμανατίδου, που έκανε μία μελέτη για τους Δυτικομακεδόνες συγγραφείς και εκδότες, τους ανθρώπους δηλαδή του πνεύματος, και έτσι έχουμε τον 17ο και 18ο μέχρι τις αρχές του 19ου αιώνα, από πού κατάγονται οι πνευματικοί άνθρωποι, και βλέπουμε ότι προηγούνται οι Κοζάνοι και οι Σιάτιστα. Έχουν δηλαδή τους περισσότερους λογίους και εκδότες. Και τρίτη έρχεται η Καστοριά, πολύ κάτω είναι οι άλλες περιοχές της Δυτικής Μακεδονίας, ακόμη και χωριά όπως ο Αυγερινός, το Λινοτόπι, τα Σέρβια, που ήταν μια παλιά βυζαντινή πόλη, είχαν λόγιο τον 17ο αιώνα, τον Ιωάννη Κονταρή. Γιατί τα Σέρβια ήταν μεγάλη πόλη εκείνη την εποχή. Μετά παρήκμασε και τη θέση της πήρε η Κοζάνη. Στις πόλεις τώρα όπου εκδόθηκαν βιβλία, αν μπορούσαμε να δούμε το δεξιό μέρος του πίνακα, θα βλέπαμε ότι στη Βιέννη έχουμε άνω των 200 βιβλίων που έχουν εκδοθεί και στη Βενετία άνω των 120. Ενώ στις υπόλοιπες πόλεις έχουμε νούμερα, η Βουδαπέστη έχει 9, η Μόσχα, η Λειψία, η Γοτίνγκη, το Γκέτιγκεν της Γερμανίας και η Χάλη, μετριούνται τα δάχτυλα του ενός χεριού. Δηλαδή μπορούμε να πούμε ότι η πνευματική πρωτεύουσα του αποδήμου ελληνισμού την εποχή εκείνη ήταν η Βιέννη, ιδίως μετά το 1700, ενώ όπως πριν από το 1700 ήταν η Βενετία, που ήταν η μεγάλη εμπορική δύναμη και ο τόπος όπου πήγαιναν κυρίως οι απόδημοι, όχι μόνο από τη Μακεδονία, από όλη την Ελλάδα. Να παρατηρήσουμε εδώ ότι από τη Γερμανία έχουμε απόδημους στην Ανατολική Γερμανία και μάλιστα στο νότιο μέρος της, γιατί αυτό ήταν το μέρος το οποίο γειτόνευε πιο κοντά με την Αυστρο-Ουγγαρία. Από την Αυστρο-Ουγγαρία λοιπόν προωθούνταν μέχρι την Ανατολική Γερμανία. Στην υπόλοιπη Γερμανία, την πιο μακρινή, προς το Αμβούργο εκεί και προς το Μόναχο πιο μακριά, από ό,τι φαίνεται δεν πολύ έφταναν. Επομένως εδώ τώρα έχουμε μια συνολική εικόνα του πώς οι αποδημίες επέδρασαν στους τόπους των αποδήμων, διότι αυτοί για τους οποίους μιλάμε πολλές φορές επανήρχονταν στις πατρίδες τους, δίδασκαν στις σχολές τις περιώνυμες και φημισμένες της Κοζάνης, της Χιάτιστας και της Καστοριάς την εποχή εκείνη, και επομένως είχαμε μία αλληλεπίδραση, μία ανάδραση, δηλαδή πήγαιναν στην Κεντρική Ευρώπη, πλούτιζαν, έφερναν χρήματα πίσω, μορφώνονταν και έρχονταν να διδάξουν και στις σχολές τις οποίες οι ίδιοι είχαν ιδρύσει με την χρηματοδότησή τους. Εδώ τώρα βλέπουμε ένα πίνακα ενδεικτικό πάλι, ο οποίος μας δείχνει ότι από τους 10 συνεργάτες που συνελήφθησαν του Ρίγα Φεραίου, οι 6 ήταν Δυτικομακεδόνες. 3 από την Καστοριά, Θεοχάρης και αδελφή Εμμανουήλ, και 3 από τη Σιάτιστα. Παράλληλα, Δυτικομακεδόνες από τη Σιάτιστα, όπως είναι γνωστό, ήταν και οι αδελφοί Μαρκίδες Πούλιου, στο τυπογραφείο των οποίων τυπώθηκε ο Θούριος του Ρίγα, αλλά και η διακήρυξη της ελευθερίας, και ακόμη τυπώθηκε και η πρώτη σωζόμενη σήμερα ελληνική εφημερίδα με το όνομα Εφημερής, από τους Μαρκίδες Πούλιου στην Σιάτιστα. Υπάρχει και σύλλογος μάλιστα στη Σιάτιστα σήμερα, οι Μαρκίδες Πούλιου, που κρατάνε την ανάμνηση της παλιάς πνευματικής παράδοσης της Σιάτιστας. Βλέπουμε δηλαδή κατά ποιον τρόπο οι αποδημίες επέδρασαν στις πόλεις αυτές. Να δούμε τώρα και τους τόπους από τους οποίους προήλθαν οι απόδημοι.
Βλέπουμε ένα χάρτη της Μακεδονίας, της ευρύτερης Μακεδονίας, με τις πόλεις για τις οποίες έχουμε διαπιστώσει ότι είχαν αποδήμους στην Κεντρική Ευρώπη και στη Βόρεια Βαλκανική. Αποδήμους περισσότερους από έναν-δύο γνωστούς. Γιατί αν τους πάρουμε όλους θα είναι πάρα πολλοί. Και ο Αυγερινός, ας πούμε, είχε αποδήμους, το Κωνσταντσικό στην επαρχία Βοήου, αλλά εμείς μιλάμε τώρα για αυτούς, για τις πόλεις οι οποίοι είχαν σημαντικό αριθμό αποδήμων σύμφωνα με τις πηγές, και βέβαια πάντα επαναλαμβάνω ότι η μελέτη μας δεν είναι εξαντλητική, ούτε και μπορεί να είναι εξαντλητική, γιατί υπάρχουν ακόμα πολλά στοιχεία να έρθουν στο φως. Παρατηρούμε λοιπόν ότι οι περισσότεροι τόποι προέλευσης των αποδήμων στη Βόρεια Βαλκανική και στην Κεντρική Ευρώπη, των εμπόρων, ήταν από τη Δυτική Μακεδονία, από την ορεινή Δυτική Μακεδονία. Λιγότερο ήταν από την Κεντρική Μακεδονία και μάλιστα από τη Θεσσαλονίκη και από δύο πόλεις, την Άουσα και τη Βέρεια, οι οποίες είχαν σημαντικό αριθμό κατοίκων προερχόμενων από τα ορεινά βλαχόφωνα χωριά στο Βέρμιο, έτσι, και δύο παλιές βυζαντινές πόλεις στην Ανατολική Μακεδονία, τη Σέρες και το Μελένικο, που διατηρούσε ακόμα τη μεγάλη παράδοσή του τη Βυζαντινή, φαίνεται να τη διατηρεί μέχρι και τον 18ο αιώνα, μέχρι δηλαδή και την ύστερη Οθωμανική περίοδο. Για ποιο λόγο όμως η απόδημη είναι από τη Δυτική Μακεδονία? Διότι στη Δυτική Μακεδονία παρατηρούνται τα εξής κοινωνικο-οικονομικά φαινόμενα. Κατά το 15ο αιώνα, μετά την Οθωμανική κατάκτηση, επικρατεί πλήρως ο τιμαριωτισμός, όλοι οι οικισμοί ανήκουν σε τιμάρια και η αποκλειστική σχεδόν απασχόληση είναι η γεωργία και μόνο η οικόσιτη κτηνοτροφία. Από τον 16ο αιώνα γίνονται τα τιμάρια τσιφλίκια, ιδιωτικοποιούνται και ακόμα περισσότερο τον 17ο, στον παιδινό χώρο. Στον ορεινό χώρο όμως αναπτύσσεται η κτηνοτροφία, τα προϊόντα της οποίας βοηθούν την ανάπτυξη αρχικά της οικοτεχνίας, κατόπιν της πιο οργανωμένης βιοτεχνίας και κατόπιν του εμπορίου και βέβαια και των αποδημιών. Το αποτέλεσμα είναι ότι στην Δυτική Μακεδονία, που βλέπουμε το φαινόμενο αυτό, στο μεν παιδινό χώρο από το 16ο μέχρι το 18ο αιώνα, έχουμε μουσουλμάνους και χριστιανούς, έχουμε γεωργία και οικονομική και πνευματική στασιμότητα. Στον ορεινό χώρο, όπου υπάρχουν μόνο χριστιανοί, έχουμε κτηνοτροφία και στη συνέχεια έχουμε δευτερογενή και τριτογενή παραγωγή. Δηλαδή έχουμε εμπόριο και επομένως έχουμε οικονομική και πνευματική ανάπτυξη και εκχρηματισμένη οικονομία. Οι κύριες εστίες τώρα των αποδήμων ήταν κυρίως οικισμοί από τη Δυτική Μακεδονία, επειδή το ελληνικό χριστιανικό στοιχείο πλεονεκτούσε πληθυσμιακά έναντι του μουσουλμανικού, ήταν λίγοι οι μουσουλμάνοι, κυριαρχούσαν οι χριστιανοί, ήταν ορεινές οι περιοχές, ανέπτυξαν την κτηνοτροφία και έτσι παρουσιάστηκε μια σημαντική τοπική οικονομική ανάπτυξη από το 17ο μέχρι το 19ο αιώνα. Ενώ στην Κεντρική και Ανατολική Μακεδονία μόνο σε κάποιες πόλεις βλέπουμε να υπάρχει αναπτυγμένο εμπόριο και απόδημη, και βέβαια στη μεγάλη πόλη τη Θεσσαλονίκη της εποχής, γιατί οι περιοχές οι βασικά παιδινές είχαν και συμπαγείς μουσουλμανικούς οικισμούς. Εδώ τώρα βλέπουμε ένα κατάλογο με τις κυριότερες πόλεις που είπαμε, οι οποίες διακρίνονται σε κατηγορίες. Είναι είτε αστικά κέντρα, παλιά βυζαντινά όπως η Καστοριά και η Σέρβια και τα Σέρβια, είτε καινούργια αστικά κέντρα όπως το μοναστήρι που έγινε μεγάλη πόλη από τις αρχές του 19ου αιώνα, που έγινε έδρα βιλαετίου, τοπικής περιφέρειας δηλαδή, ορεινοί οικισμοί, χωριά τα οποία εξελίχθηκαν σε κομοπόλεις, είτε βλαχόφωνα όπως το Κρούσοβο, το Πισοδέρι, η Νέβεσκα, η Κλεισούρα, είτε ημιβλαχόφωνα όπως η Μπλάτση, είτε αποκλειστικά ειρηνόφωνα όπως το Πογατσικό, η Σιάτιστα, οι μειωρινοί ή και παιδινοί οικισμοί ακόμα όπως η Σέλιτσα, η σημερινή Ιεράτερα, η Κοζάνη, τα Κατράνιτσα, η Κατράνιτσα, το Βελβεντό, που όλοι αυτοί, όπως είπαμε, εξελίχθηκαν από τη μεγάλη κτηνοτροφία στην οικοτεχνία, στη βιοτεχνία και στο εμπόριο και στη συνέχεια στις μετακινήσεις. Και βέβαια με ένα επάγγελμα που ήταν πολύ συνηθισμένο την εποχή εκείνη, ήταν και οι αγωγιάτες, και μάλιστα οι πιο φημισμένοι αγωγιάτες κατά την παράδοση ήταν από το Ανατολικό Ζαγόρι, βλαχόφωνοι από το Ανατολικό Ζαγόρι που έκαναν μακρές αποδημίες. Ο πιο γνωστός είναι ο Ρόβας, ο περίφημος, που τον αναφέρουν τα δημοτικά τραγούδια. Στην Κεντρική και Ανατολική Μακεδονία έχουμε είτε ισχυρά αστικά κέντρα της εποχής, είτε τοπικά, ημιορεινά και κάπως απομονωμένα, όπως η Νάουσα και το Μελένικο. Μία ενδεικτική τώρα επίδραση, μάλλον ένδειξη, ένα χαρακτηριστικό φαινόμενο της επίδρασης των αποδημιών και επομένως της μεταφοράς χρήματος στην Ελλάδα είναι και αυτός ο χάρτης που βλέπουμε, ο οποίος τι μας δείχνει? Μας δείχνει τη γεωγραφική, είναι ένα παράδειγμα μελέτης από μια μελέτη που έκανα που δεν δημοσιεύτηκε ακόμα,
θα δημοσιευτεί σε έναν συλλογικό τόμο αφιερωματικό που θα βγει σε λίγο καιρό. Είναι η ανάπτυξη των μαθηματικών στον ελληνικό χώρο κατά την τουρκοκρατία από τον 16ο αιώνα μέχρι και το 1821. Είναι δηλαδή οι οικισμοί που είχαν είτε σχολές, είτε βιβλιοθήκες, είτε ήταν τόποι καταγωγής συγγραφέων μαθηματικών. Το μαθηματικών, είπαμε, είναι περίπτωση μελέτης, γιατί τότε οι λόγοι, οι διδάσκαλοι του γένους, γνώριζαν τα πάντα και δίδασκαν τα πάντα. Είχαν σπουδάσει από ιατρική μέχρι φιλοσοφία και βέβαια και τις θετικές επιστήμες όλες. Και οι περισσότεροι ήταν και κληρικοί. Έτσι λοιπόν βλέπουμε ουσιαστικά την πνευματική ανάπτυξη του σημερινού ελληνικού χώρου στην εποχή της Οθωμανικής περίοδου και βλέπουμε ότι η περιοχή με τη μεγαλύτερη ανάπτυξη είναι σε ένα τόξο που ξεκινάει από την Ήπειρο, από τα Γιάννενα, το μεγάλο πνευματικό κέντρο της εποχής, περνάει μέσα από τη Δυτική Μακεδονία και καταλήγει στην βορειοανατολική ορεινή Θεσσαλία, στα Αμπελάκια, Ραψάνη, Τύρναβος κλπ. Με μεγαλύτερα κέντρα τα Γιάννενα, το Ζαγόρι, τη Σιάτιστα και την Κοζάνη με περισσότερες σχολές, και εκτός από αυτές τις περιοχές τις ορεινές και κάπως απομονωμένες, η υπόλοιπη Ελλάδα υστερεί όσον αφορά την πνευματική ανάπτυξη, με εξαίρεση τη Χίο εξαιτίας των προνομίων της μαστίχας, η οποία οδήγησε στον πλουτισμό, στο εμπόριο και την ανάπτυξη και την ασχολία βέβαια με την ναυτιλία. Και έτσι λοιπόν βλέπουμε την ευεργετική επίδραση που είχε η ασχολία με το εμπόριο και με τις αποδημίες στους τόπους προέλευσης των αποδήμων, κυρίως στις ορεινές περιοχές της σημερινής βορειοδυτικής Ελλάδας και βέβαια και στη Μοσχόπολη της Βορείου Υπήρου που τη βλέπουμε πιο πάνω. Κάνουμε τώρα ένα zoom στο χώρο της Δυτικής Μακεδονίας και στις αρχές του 19ου αιώνα και βλέπουμε ποιοι ήταν οι οικισμοί οι οποίοι είχαν μεγάλο αριθμό επώνυμων αποδήμων. Οι λεγόμενοι εμποροβιοτεχνικοί οικισμοί, έτσι τους ονόμασα εγώ, γιατί ανέπτυξαν τη βιοτεχνία και στη συνέχεια το εμπόριο. Είναι με κόκκινο χρώμα. Πισοδέρι, Νέβεσκα, Κατράνιτσα, Κλεισούρα, Μπλάτσι, Μπογατσικό, Σέλιτσα, Σιάτιστα, Κοζάνη, Βελβεντό. Περισσότερο. Είναι λιγότερο τα παλιά βυζαντινά διοικητικά κέντρα με κίτρινο χρώμα, τα Σέρβια και η Καστοριά. Και στη συνέχεια έχουμε πολλούς οικισμούς στην Πίνδο, οι οποίοι ήταν κτηνοτροφικοί οικισμοί, ανέπτυξαν την τοπική οικοτεχνία σε μεγάλο βαθμό, είχαν αγωγιάτες, αλλά δεν είχαν τόσους πολλούς επώνυμους εμπόρους και δεν είχαν και ανθρώπους των γραμμάτων, διδασκάλους του γένους δηλαδή, οι οποίοι να δίδαξαν στις σχολές τις ελληνικές της Αυστρο-Ουγγαρίας ή της Χιάτισσας, της Καστοριάς, της Σέλιτσας, της Κοζάνης, των Ιωαννίνων κτλ. Πρέπει να πούμε όμως ότι αυτοί οι ορεινοί οικισμοί εδώ του γράμμου, οι τρεις, η Νικολίτσα, η Γράμμοστα και το Λινοτόπι, που καταστράφηκαν και ερημώθηκαν στα τέλη του 18ου και τις αρχές του 19ου αιώνα, οι κάτοικοι τους κατέφυγαν είτε στο Κρούσοβο και το μοναστήρι, τα οποία ενίσχυσαν πληθυσμιακά και πολλοί Κρουσοβίτες και μοναστηριώτες απόδημοι κατάγονται από αυτά τα μέρη, ή κατέφυγαν σε άλλες περιοχές της Δυτικής Μακεδονίας και απόγονοι αυτών, ας πούμε από τον Πλάτσι, αυτοί που είδαμε, οι οικογένειες κατάγονται από τη Μοσχόπολη. Έτσι, ήταν βλαχόφωνοι από τη Μοσχόπολη και εγκαταστάθηκαν στον Πλάτσι, στη σημερινή Βλάστη. Βλέπουμε δηλαδή ότι κυρίως αυτοί οι οικισμοί βρίσκονται στην κεντρική δυτικομακεδονική οροσειρά. Οι οικισμοί που είχαν σχολές, που είχαν αποδήμους, που είχαν φοβερή ανάπτυξη την περίοδο εκείνη μέχρι και τις αρχές του 19ου αιώνα. Γιατί υποθέτω ότι ήταν κοντά στις συγκοινωνίες. Δηλαδή αυτή η ορεινή περιοχή εδώ, η κεντρική δυτικομακεδονική οροσειρά, ο Βαρνούς, το Βίτσι, το Μουρίκι, το Σινιάτσικο, ο Μπούρινος, είναι πιο κοντά στις πεδιάδες και είναι πιο κοντά στους μεγάλους δρόμους που οδηγούν προς τη Βόρεια Βαλκανική και προς την Ευρώπη. Έχουν καλύτερη πρόσβαση στην παλιά Ρωμαϊκή Εγνατία οδό και στην αποκαλούμενη Εγνατία της Τουρκοκρατίας από τη Θεσσαλονίκη προς τα Γιάννενα και προς το Δυράχιο και προς τη Βενετία, ενώ οι οικισμοί της Βόρειας Πίνδου ήταν πιο γεωγραφικά απομονωμένοι, γι' αυτό και παρέμειναν σε ένα επίπεδο τοπικής ανάπτυξης, οικοτεχνίας, σημαντικής και βιοτεχνίας, όχι όμως σε δημιουργία τέτοιου μεγάλου κύματος αποδήμων προς την κεντρική Ευρώπη και τη Βόρεια Βαλκανική εμπόρων και ανθρώπων του πνεύματος. Βέβαια, θα μου πει κανείς μια εξαίρεση, το Ζαγόρι ανέδειξε πάρα πολλούς εμπόρους και ανθρώπους του πνεύματος, που είναι έξω, μακριά από τους κεντρικούς δρόμους και σε απομονωμένη περιοχή. Και αυτό έχει όμως την ιστορική του εξήγηση, επειδή με την κατάκτηση, με την Οθωμανική κατάκτηση, οι Ζαγορίσκοι παραδόθηκαν και ο Θελός στον Οθωμανικό στρατό, απέκτησαν κάποια προνόμια να στέλνουν τους λεγόμενους βοηνούκους, δηλαδή αγωγιάτες,
συνοδούς αλόγων για τον Οθωμανικό στρατό στην Κωνσταντινούπολη και με το πήγαινε έλα αυτό που έκαναν από τον 15ο αιώνα, εξοικειώθηκαν στις μετακινήσεις και σιγά σιγά ασχολήθηκαν με το εμπόριο. Δηλαδή, αν θα δει κανείς αυτά τα γεωγραφικά φαινόμενα, έχουν την ιστορική τους ερμηνεία από πίσω. Και βέβαια αυτό που έμεινε σήμερα από τις αποδημίες είναι τα αρχοντικά της Δυτικής Μακεδονίας που σώζονται μέχρι σήμερα και που μας εντυπωσιάζουν με το μέγεθος και τον πλούτο τους. Πλούτος ο οποίος αποκτήθηκε στην κεντρική Ευρώπη και στη Βόρεια Βαλκανική. Και επειδή λόγω των ιδιαίτερα ανώμαλων οικονομικών συνθήκων και της ανασφάλειας που επικρατούσε στην Οθωμανοκρατούμενη Μακεδονία και γενικά σε όλο τον Οθωμανικό χώρο, δεν μπορούσαν τα κεφάλαια να αξιοποιηθούν σε επενδύσεις, διότι υπήρχε η ληστεία η οποία ενδημούσε και μπορούσαν να αξιοποιηθούν μόνο σε κατασκευές πολυτελών κατοικιών, σε λειτουργία σχολών μέχρι εκεί. Παράδειγμα, το τετραόροφο αρχοντικό Τσατσαπάτ πρόσφατα ανακαινισμένο, λειτουργεί και ως μουσείο που βλέπουμε στην Καστοριά, ένα αρχοντικό της Βέρειας, το αρχοντικό Μπέκα, σας δείχνω ενδεικτικά ορισμένα από διάφορες περιοχές που είναι αψευδείς μάρτυρες της μεγάλης ακμής των οικισμών αυτών κατά την ύστερη Οθωμανική περίοδο εξαιτίας των αποδημιών στην Κεντρική Ευρώπη και στη Βόρεια Βαλκανική. Πολλά από τα αρχοντικά είναι επώνυμα, είναι επώνυμων αποδήμων. Η αδελφή Εμμανουήλ, οι συνεργάτες του Ρίγα Φεραίου, αυτό είναι το σπίτι του στην Καστοριά. Και σώζεται και το σπίτι του Λασάνη, το οποίο αφού επί 200 περίπου χρόνια το άφησα, καλά 200 χρόνια, 100 ήταν Οθωμανοκρατία. Να πω ότι επί 100 χρόνια λειτουργίας του ελληνικού κράτους το άφησαν και είχε γίνει ερείπιο και ετοιμόρροπο, σχεδόν είχε διαλυθεί. Τελικά στα τέλη του 20ου αιώνα ανακαινίστηκε και λειτουργεί σήμερα σαν εθνική χαρτοθήκη της Κοζάνης, σαν κέντρο των χαρτών της βιβλιοθήκης Κοζάνης και είναι το σπίτι του Λασάνη, του υπαρχηγού του Αλέξανδρου Υψηλάντη και στενότερου συνεργάτη του. Βλέπουμε τώρα, είδαμε πριν, αρχιτεκτονική η οποία μας εντυπωσιάζει με τις αρχιτεκτονικές προεξοχές στα Σαχνησιά που μας παραπέμπει στην Οθωμανική περίοδο, μια παλιά αρχιτεκτονική. Βλέπουμε τώρα ότι σε ορισμένους οικισμούς όπως το Κρούσοβο και η Νέβεσκα ότι δεν κυριαρχεί τόσο πολύ αυτή η αρχιτεκτονική, αλλά μια νεότερη, η νεοκλασική. Έχουμε νεοκλασικές επιδράσεις, οι οποίες φαίνονται από τη συμμετρία. Το νεοκλασικό σπίτι είναι συμμετρικό, έτσι, και έχει το τριγωνικό αέτομα, έχει στοιχεία από την αρχαία ελληνική αρχιτεκτονική που είχε γίνει της μόδας στην εποχή εκείνη και που οι απόδημοι την έφεραν από την κεντρική Ευρώπη. Γιατί όμως στο Κρούσοβο και στην Έβεσχα και σε άλλους οικισμούς όπως θα δούμε έχουμε νεοκλαστικά στοιχεία και δεν έχουμε στη Σιάτιστα, στην Κοζάνη και στην Καστοριά, επειδή ο νεοκλασικισμός εισήχθη από τον 19ο αιώνα και μετά, ενώ στην Καστοριά, στη Σιάτιστα, στην Κοζάνη η μεγάλη ακμή είναι μέχρι τις αρχές του 19ου αιώνα, μετά σταματάει η μεγάλη ακμή, σταματάνε οι αποδημίες, επειδή το εμπορικό κεφάλαιο αντικαθίσταται από το κεφάλαιο το εργοστασιακό, το βιομηχανικό κεφάλαιο και το τραπεζιτικό κεφάλαιο. Και έτσι λοιπόν παρακμάζει ο ελληνισμός, παρακμάζουν οι Έλληνες έμποροι από τις αρχές του 19ου αιώνα. Τότε όμως ανθούν άλλα κέντρα όπως το Κρούσοβο βόρεια του μοναστηρίου, προκεχωρημένο φυλάκιο του ελληνισμού στη Βόρεια Μακεδονία το έχω ονομάσει, και η Νέβεσκα ή Νυμφαίο, και μόνο μια περιήγηση σε αυτούς τους δύο οικισμούς μας βεβαιώνει ότι αυτοί άνθησαν τον 19ο αιώνα, αργότερα και όχι τον 18ο. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα από την Κλεισούρα. Στοιχεία οθωμανικά, παλαιότερα, ελληνικά, όπως είναι η προεξοχή, με στοιχεία βυζαντινά, με στοιχεία ευρωπαϊκά και ακόμη πιο έντονα στοιχεία ευρωπαϊκά, μπαρόκ και ροκοκό στο μοναστήρι, ένα από τα πολλά παλιά ελληνικά σπίτια του μοναστηριού που μας βεβαιώνουν ότι οι απόδημοι που έφεραν τα στοιχεία αυτά τα έκαναν κατά τη διάρκεια του 19ου αιώνα, όταν πλέον είχε κυριαρχήσει ο νεοκλασικισμός και στην Νότια Ελλάδα, στην Αθήνα, και βέβαια όλα αυτά τα ευρωπαϊκά στοιχεία, αυτά είναι ευρωπαϊκά στοιχεία που βλέπουμε. Αυτές οι διακοσμήσεις οι υπερβολικές, η ροκοκό, είναι... Αν πάμε τώρα στις γειτονικές περιοχές, στην Ήπειρο, αριστερά βλέπουμε ένα παράδειγμα, σας δείχνω, είναι ένα αρχοντικό σπίτι στο Πάπιγκο. Η οικογένεια που έχτισε το σπίτι αυτό ήταν από το Τούρνου Σεβερίν. Και αν μπείτε στο σπίτι αυτό και το περιηγηθείτε, θα σας δείξουν και θα σας πούν αυτό το έπιπλο το έφερε ο τάδε προπάπος μας από το Τούρνου Σεβερίν της Ρουμανίας, εκείνο το έφερε από το Τούρνου Σεβερίν, έτσι. Είναι δηλαδή μια χαρακτηριστική περίπτωση πώς
οι άνθρωποι αυτοί έφερναν χρήματα και έχτιζαν τέτοια ωραία σπίτια και βέβαια και μια περίπτωση από τη Θεσσαλία, από τα αμπελάκια με την γνωστή του στη βιοτεχνία, ένα παράδειγμα από το διακοσμητικό τζάκι στο περίφημο αρχοντικό Σβάρτς του Μαύρου που πήγε στη Γερμανία και ονομάστηκε Σβάρτς, γερμανοποίησε το όνομά του. Αψευδείς μάρτυρες λοιπόν είναι τα αρχοντικά σπίτια και που εντυπωσιάζουν κυρίως με την διακόσμησή τους και με το γεγονός ότι πολλά στοιχεία της διακόσμησης προέρχονται από την Ευρώπη. Τα βιτρό των σχιατιστινών αρχοντικών, βλέπουμε το αρχοντικό Νεράντζι, προέρχονται από την Ευρώπη. Από εκεί ήρθε αυτή η τεχνοτροπία των βιτρό παραθήνων, στα σχιατιστινά αρχοντικά. Και παράλληλα με τις ανατολικού τύπου διακοσμήσεις των αρχοντικών, όπως βλέπουμε στα αριστερά μας το αρχοντικό Πούλκος ή Πουλκίδη, έχουμε και διακοσμήσεις ροκοκό, όπως βλέπουμε δεξιά στο αρχοντικό Καριοφίλη στη Σιάτιστα, που είναι ένα ευρωπαϊκό στοιχείο επίσαρτο. Ακόμα και οι φυσιογνωμίες εδώ πέρα ξεφεύγουν από τις βυζαντινές αγιογραφίες αυστηρό και είναι πιο έτσι ροδαλές και παχουλές και μας θυμίζουν την ευρωπαϊκή τεχνοτροπία. Εγώ τώρα δεν μιλάω σαν ιστορικός της τέχνης, μιλάω από την άποψη της ιστορικής γεωγραφίας και δείχνω έτσι σε αδρές μόνον γραμμές κάποιες επιδράσεις από τις αποδημίες στην κεντρική Ευρώπη. Στο σχιατιστινό αρχοντικό βλέπουμε την επικεφαλίδα, δεν θα τη βλέπαμε στο επάνω μέρος της εικόνας, αλλά δεν φαίνεται. Frankfurt am Main. Ο σχιατιστινός ιδιοκτήτης είχε ζήσει στη Γερμανία και ήθελε να απεικονίσει την Φραγκφούρτη στο αρχοντικό του. Και βλέπουμε εικόνα της Φραγκφούρτης στο ποταμό Μάιν. Αυτή να απεικονίζει εδώ και έχει και το δικέφαλο ετώ. Σχιατιστινά αρχοντικά και κοζανίτικα αρχοντικά. Τα κοζανίτικα αρχοντικά κατά τον αείμνηστο καθηγητή μου Τσόπουλο, τον εγκυρότερο μελετητή τους, ήταν τα πιο πλούσια και βλέπουμε αριστερά το αρχοντικό σακελάριο από το Ιστορικό Λαογραφικό Μουσείο της Κοζάνης που είναι διακοσμημένο το αρχοντικό αυτό με θεωρήματα από τη γεωμετρία, τα οποία προφανώς τα έφερε ο Γιώργος Σακελάριος από την Αυστρο-Ουγγαρία όπου ζούσε. Και δεξιά ξυλόγλυπτο. Τα κοζανίτικα αρχοντικά ήταν τα πλουσιότερα επειδή το ξυλόγλυπτο είναι δυσκολότερο και ακριβότερο από την εικονογράφηση, από το εικονογραφημένο αρχοντικό. Αυτός λοιπόν ο υπερβολικός πλούτος μας δείχνει την μεγάλη ακμή, την υπερβολική ακμή του μακεδονικού ελληνισμού στην κεντρική Ευρώπη την περίοδο εκείνη και αν πάει κανείς στην σημερινή Εράτηρα, την παλιά Σέλιτσα, θα δει στο αρχοντικό αυτό που βλέπουμε, στην εικόνα μας, θα δει πλοία και θα πει τι γίνεται εδώ πέρα. Πλοία και ψάρια ζωγράφιζαν αυτοί εδώ πάνω στα βουνά. Τα πλοία είναι ποταμόπλοια, όπως προκύπτουν από τις Ρόδες, και ήταν τα πλοία που εντυπωσίασαν τον Σελιτσιώτη έμπορο που είχε μεταβεί στην κεντρική Ευρώπη στο Δούναβι και τα μετέφερε στο αρχοντικό του. Και το ίδιο είναι και εδώ πάλι ποταμόπλοια στο Δούναβι και μάλιστα οι γέφυρες, και υπάρχουν γέφυρες και εικόνες από τις πόλεις κεντρικής Ευρώπης σε πάρα πολλά αρχοντικά που σώζονται σήμερα και στην Εράτηρα, κυρίως όμως στη Σιάτιστα. Και θα τελειώσω με δύο μαρτυρίες από την παράδοση, σχιατιστινό τραγούδι που αναφέρεται στον πραγματευτή και ο οποίος μας λέει ότι διάβαινε σε πέτρινο γεφύρι, τα γεφύρια ήταν τα κλειδιά των επικοινωνιών, με το σιδέριν τάλογο και τη χρυσή τη σέλα. Είχε χρυσή σέλα ο πραγματευτής, τόσο πλούσιος ήταν και ακόμα και σήμερα τα πρωτοχρονιάτικα κάλαντα στο δυτικό τμήμα της επαρχίας Βοήου, Σιάτιστα, Εράτηρα, Γαλατινή και σε όλους τους οικισμούς και Γεροσισάνη, Πέλκα κτλ. Τι λένε? Άγιος Βασίλης έρχεται από την Κεσαρία, από τα μέρη της Βλαχιάς και από το Βουκουρέστι, το Δούναβι κατέβαινε στο Δούναβι Σεβένη. Επειδή κατά το 19ο αιώνα, που είναι ο πιο κοντινός σε εμάς χρονικά αιώνας, αποδημούσαν πλέον όλοι, όχι στην Αυστρο-Ουγγαρία, αλλά στη Ρουμανία. Και κάθε οικογένεια είχε και ένα ξενιτεμένο και περίμεναν να έρθει ο ξενιτεμένος από τη Βλαχιά, από το Βουκουρέστι, για να φέρει χρήματα, να φέρει τα καλούδια στην οικογένειά του. Και επομένως ο Άγιος Βασίλης ταυτίζεται με κάποιον ξενιτεμένο που έρχεται από τη Βλαχιά και από το Δούναβι. Και έχει και συνέχεια βέβαια αυτό και λέει την ιστορία πως ο ξενιτεμένος μιλάει με το άλογό του και το ρωτάει αν μπορείς να διαβείς το Δούναβι και το άλογο απαντάει και λέει «Αρτήρισέ μου την ταγή 45 χούφτες για να περάσω το Δούναβι». Ακόμα λοιπόν και σήμερα είναι ζωντανή στα στόματα των ανθρώπων η παράδοση των μακρών αποδημιών στην κεντρική Ευρώπη και στη Βόρεια Βαλκανική που έκανε αυτή την εικόνα που βλέπουμε σήμερα στις περιοχές κυρίως της Δυτικής Μακεδονίας. Για τη γεωγραφική διασπορά
τα στοιχεία που είπα μπορείτε να βρείτε σε αυτές τις δύο μελέτες που έχουμε δημοσιεύσει με τον καθηγητή Ευάγγελο Δημητριάδη και τον διδάκτορα Δημήτριο Δρακούλη και το βιβλίο με ιστορική γεωγραφία της Δυτικής Μακεδονίας, το οικιστικό δίκτυο, όπου αναφέρω κυρίως για τις αποδημίες, το πώς ξεκίνησαν οι αποδημίες τον 17ο αιώνα. Σας ευχαριστώ πολύ για την υπομονή σας. Ευχαριστούμε, κύριε Τσότσο. Σας παρακαλώ, βγάλτε το share, αν μπορείτε. Stop sharing. Μπορείτε να το βρείτε? Προσπαθώ. Πού είναι το stop sharing? Μπορεί να είναι πάνω στο υπολογιστή σας. Βγήκε. Ναι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καταπληκτική η αναφορά σας σήμερα και τόσο λεπτομερής. Είναι καλά να ξέρουμε και για αυτή την πτυχή της ιστορίας για τους Δυτικομακεδόνες. Λοιπόν, τώρα ανοίγουμε την διάλεξή σας σε ερωτήσεις που θα απαντήσετε εσείς. Σας παρακαλώ, χρησιμοποιήστε η κυρία Ξένια Θεοδωρίδου. Ναι, κυρία Ξένια, έχετε το λόγο. Καλησπέρα σας. Ακούγομαι? Ναι, ακούγεστε. Ναι, ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο Τσότσο. Ήταν πραγματικά μια πολύ ενδιαφέρουσα ομιλία, την οποία μαθαίνουμε έτσι, είναι ένα πεδίο ιστορικό το οποίο μαθαίνουμε σε πολύ γενικές γραμμές και τώρα μάθαμε πολύ, πολύ περισσότερες λεπτομέρειες. Εγώ ήθελα ως επιτρέψτε μου να αυτοσυστηθώ εδώ λιγάκι, είμαι μουσικός και μουσικολόγος, να επεκτείνω λιγάκι χρονικά. Είχα δει αυτό το θέμα ότι είναι ως τον 19ο αιώνα και μαθαίνω τώρα, πρώτη φορά άκουσα για το μοναστήριο ότι γίνεται πρωτεύουσα Βηλαετίου στις αρχές του 19ου αιώνα και αρχίζει η ανάπτυξή του και εργοστασιακή. Και ήθελα εδώ να αναφέρω ή να θυμίσω σε όσους το γνωρίζουν ότι ένας πολύ διάσημος μετανάστης από το μοναστήρι της Μακεδονίας ήταν ο μουσικός Δημήτριος Λάλλας, βλάχικης καταγωγής νομίζω, του οποίου ο πατέρας είχε εργοστάσιο κατασκευής υφασμάτων και οπλούτησε με στρατιωτικό υλικό, κατασκευάζοντας στρατιωτικό υλικό. Και αυτός ο συνθέτης, ο Δημήτριος Λάλλας, μετανάστευσε. Αν περιμένετε λιγάκι ακόμη ώστε θα εξελιχθεί η συζήτηση, μπορώ να πάω και να αναζητήσω και ακριβέστερα το άρθρο να το βρω. Γύρω στα 1800, στο τελευταία 30 χρόνια νομίζω του 19ου αιώνα πρέπει να ήταν, ή και λίγο νωρίτερα, δεν είμαι σίγουρη, θα το δω. Και πήγε στο Bayreuth της Γερμανίας, όπου μαθήτευσε κοντά στον μεγάλο μουσικοσυνθέτη Ρίχαρτ Βάγνερ, και ο οποίος τον υποδέχτηκε πάρα πολύ καλά. Τον έκανε βοηθό του, δηλαδή αντιγραφέα για το υλικό του, γιατί τότε δεν υπήρχε και η μουσική τυπογραφία τόσο ανεπτυγμένη. Ε, ε, Μάλλον χρειαζόταν για, τέλος πάντων, βοήθεια από έμπειρους νέους μουσικούς. Και τον αναφέρει η γυναίκα του Βάγνερ, η Κόζημα, στα ημερολόγια της. Χτες είχαμε εδώ τον Μακεδόνα Δημήτριο Λάλλα και κάναμε πολύ ευχάριστη συζήτηση. Αυτά από μένα. Ο Λάλλας χάνεται το 1911 σε μια επιδημία χολέρας, πρόωρα αρκετά, και επέστρεψε στη Θεσσαλονίκη και στο μοναστήρι βεβαίως και υπήρξε ο δάσκαλος του μεγάλου Εμίλιου Ριάδη. Γνωστός στους μουσικούς και μουσικολόγους, ελπίζω και ευρύτερα γνωστός, για τον οποίο έχω επίσης εκπονήσει κάποιες μελέτες. Αυτά από μένα. Ευχαριστούμε. Κύριε Τσότσο, θέλετε να πείτε κάτι γι' αυτό? Το θέμα των μουσικών το ξέρει τόσο καλά η κυρία Θεοδωρίδου που δεν θα μπορούσε να μην πω τίποτε περισσότερο πάνω σε αυτό. Ευχαριστούμε. Ο κύριος Μπαλτατζής, γιατρέ μου, έχει το μικρόφωνο. Καλησπέρα σας. Συγχαρητήρια κύριε Τσότσο, ήταν πάρα πολύ πληροφοριακή η παρουσία σας, πολλά πράγματα που δεν τα ξέραμε.
μας είπατε από τη Μοσχόπολη πώς πήγαν στις άλλες πόλεις. Ξέρουμε από πού κατάγονταν αυτοί που δημιούργησαν τη Μοσχόπολη. Για τη Μοσχόπολη υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη βιβλιογραφία. Υπάρχουν αρκετά βιβλία που στηρίζονται κυρίως σε προφορικές παραδόσεις, γιατί δεν έχουμε γραπτά στοιχεία πριν από το 18ο αιώνα. Το πιθανότερο είναι από τη γύρω περιοχή. Έχουμε από το 16ο αιώνα και μετά, με την προϊούσα παρακμή της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και την ιδιωτικοποίηση των τιμαρίων, έχουμε μία στροφή προς τις ορεινές περιοχές. Τουλάχιστον στον βορειοελλαδικό χώρο, οι άνθρωποι ανεβαίνουν στα βουνά, πυκνώνουν τους ορεινούς οικισμούς και ασχολούνται με την κτηνοτροφία, και για το λόγο ότι το Οθωμανικό κράτος φορολογούσε ευνοϊκότερα την κτηνοτροφία από ότι την γεωργία. Και έτσι λοιπόν έχουμε μια γενικότερη ανάπτυξη στους ορεινούς οικισμούς. Εκείνη την εποχή πυκνώθηκε η Σιάτιστα, εκείνη την εποχή έγινε πόλη, η Σέλιτσα, η Μοσχόπολη, η Γκράμποβα, η Σίπισκα, η Λάγκα, οι άλλοι οικισμοί της Βόρειας Ηπείρου. Και ειδικότερα τώρα για την Μοσχόπολη, θεωρείται ότι από την περιάδα της Κοριτσάς, από περιοχές γύρω από την Κοριτσά, κτηνοτρόφοι ανέβηκαν επάνω και πύκνωσαν κάποιον προϋπάρχοντα οικισμό. Υπάρχει και μια... ε, το θέμα είναι πάρα πολύ ευρύ. Υπάρχει και μία άποψη που την είχε γράψει κάποτε ο Θεόδωρος Αράντης σε κάποιο ημερολόγιο της Δυτικής Μακεδονίας, ιστορικός και στρατιωτικός και πολιτικός από τα Γρεβενά, από το περιβόλι Γρεβενών, ότι πιθανότατα κάποιο φρούριο εκεί στην Αλβανία που ήταν πάνω στο δρόμο που οδηγούσε, γιατί η Μοσχόπολη ήταν πάνω στο δρόμο που οδηγούσε από την Καστοριά, μεγάλη βυζαντινή πόλη, προς το Δυράχιο που ήταν το μεγάλο λιμάνι και λιμάνι της Εγνατίας, όπου κατέληγε η Εγνατία και που συνέδεε τη Βόρεια Βαλκανική με τη Βενετία, που ήταν η μεγάλη εμπορική δύναμη της εποχής. Η θέση λοιπόν της Μοσχόπολης, η γειτνίαση με αυτό το κάστρο, τον Γκόρι Πρέρι, το αλβανικό, και πολλοί άλλοι παράγοντες συνέβαλαν στη δημιουργία της Μοσχόπολης, στη δημιουργία αυτής της μεγάλης πόλης. Ευχαριστούμε. Αν μπορώ να προσθέσω κάτι, πέρυσι είχαμε πάει στη Μοσχόπολη με ένα γκρουπ από την Αθήνα και είδαμε 4 μεγάλες εκκλησίες. Τις 3 τις έχουν ανασκευάσει και την 4η την επιδιορθώνουν. Τώρα οι Αλβανοί έχουν χτίσει πολλά ωραία, το έχουν κάνει τουριστικό μέρος και έχουν χτίσει ωραία μεγάλα σπίτια. Πάντως φαίνεται ο πλούτος από τις ωραιότατες μεγάλες εκκλησίες. Ευχαριστώ πολύ. Να προσθέσω ότι αυτό που βλέπουμε σήμερα από τη Μοσχόπολη είναι ένα ελάχιστο, ας πούμε, ποσοστό, ένα μηδαμινό θα έλεγα, από την παλιά Μοσχόπολη. Γιατί εκτός από την μεγάλη καταστροφή που έγινε το 1770, οπότε εγκαταλείφθηκε η Μοσχόπολη, εγκαταλείφθηκε, αλλά έμειναν πολλά σπίτια, έμεινε η βιβλιοθήκη. Η μεγάλη και κατά τη γνώμη μου, πιο σημαντική καταστροφή ήταν αυτή που έγινε το 1916 από αλβανικές ληστοσημωρίες του Σαλί Μπούτκα, οι οποίοι υπό τα όματα των Γάλλων στρατιωτών που κατήχαν τότε στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο τη Μοσχόπολη, κατέκαψαν, κατέστρεψαν, έκαψαν όλη τη βιβλιοθήκη. Θα ξέραμε πάρα πολλά πράγματα σήμερα να σώζονταν αυτή η βιβλιοθήκη και δεν έμεινε τίποτα. Δεν έμεινε λίθος επί λίθου. Αυτοί οι οποίοι κατοικούν σήμερα στη Μοσχόπολη είναι επίλιδες οι οποίοι ήρθαν αργότερα, κατά την περίοδο του Μεσοπολέμου, από άλλες περιοχές από εκεί γύρω. Επομένως, μόνο αυτές οι εκκλησίες σώζονται. Τίποτα άλλο. Ευχαριστούμε για τις πληροφορίες αυτές. Κάποιος άλλος έχει ερώτηση? Βλέπω το χέρι του κυρίου Γκιάκα, του Προέδρου της Μακεδονικής Γερμανίας. Για να σας ακούσουμε, κύριε Γκιάκα. Ναι, ευχαριστώ πάρα πολύ. Συγχαρητήρια στον κύριο Τσότσο, γιατί ανέφερε στοιχεία που πραγματικά και εγώ πρώτη φορά άκουσα. Χάρηκα ιδιαίτερα που αναφέρατε και το Μελένικο, το οποίο είναι και πολύ κοντά στην περιοχή που εγώ κατάγομαι, από το Νέο Πετρίτσι. Είναι περίπου λίγο πάνω από 30 χιλιόμετρα από το δικό μου το χωριό και είχα πάει και έχω δει και κάποια πράγματα που περιγράψατε, δηλαδή εκεί αυτά τα αρχοντικά που υπάρχουν ακόμη και τα κελάρια, τα υπόγεια, που είναι ακόμα η περιοχή πολύ γνωστή για τα κρασιά και πολλές εκκλησίες και μοναστήρια που έχει ακόμα. Αυτό που ίσως δεν ξέρουν πάρα πολύ είναι ότι από το Μελένικο καταγόταν και ο Αναστάσιος Πολυζωίδης,
ο δικαστής εκείνος που αρνήθηκε το 1832, αν δεν κάνω λάθος, να καταδικάσει τον Κολοκοτρώνη εις θάνατον. Δηλαδή, σώθηκε ο Κολοκοτρώνης, μπορούμε να πούμε, και από έναν μελενίκιο, τον Πολυζωηδή. Αυτό που δεν ήξερα είναι, ας πούμε, ότι από το Μελένικο έφυγαν, ας πούμε, αρκετοί προς την βόρεια και κεντρική Ευρώπη. Γιατί εγώ αυτό που ήξερα είναι ότι όταν το 1913 με τη συνθήκη του Βουκουρεστίου, δυστυχώς αυτά τα μέρη ενώ απελευθερώθηκαν, τα πήρε η Βουλγαρία, όπως και το παλιό το Πετρίτσι, το Στάρτσοβο και πολλά άλλα μέρη, και έτσι τα χάσαμε αυτά τα μέρη. Δεν ήξερα όμως ότι νωρίτερα οι Μελενίκοι είχαν φύγει, ας πούμε, ή κάνανε εμπόριο και με την κεντρική και βόρεια Ευρώπη. Εγώ το ήξερα απλά, ας πούμε, ως ένα πολύ σημαντικό μέρος του Βυζαντίου, όπου οι Βυζαντινοί πολλές φορές σε κάποιους ευγενείς και αριστοκράτες που τους ήταν λιγάκι όχι και τόσο, ας πούμε, που θέλουν λίγο να τους ξεφορτωθούν, τους στέλνανε και εξορία στο Μελένικο. Αλλά αν θέλετε, μπορείτε να μας αναφέρετε λίγες πληροφορίες παραπάνω για το Μελένικο και για τους εμπόρους ή για τους αποδήμους, ας πούμε, στην Ευρώπη. Ευχαριστώ πολύ. Με το Μελένικο δεν έχω ιδιαίτερα ασχοληθεί. Μπορείτε να πληροφορηθείτε από το βιβλίο του Πέτρου Σπαντονίδη, το σημαντικότερο και καλύτερο από τα αρκετά που έχουν βγει μέχρι σήμερα για το Μελένικο, με τίτλο «Μελένικο, ο νεκρός Μακεδόνας Ακρίτης». Βιβλίο του 1937 που εκδόθηκε στη Θεσσαλονίκη. Αυτή η λέξη τα λέει όλα. Τον ονόμασε, αυτό ήταν από τον Μελένικο Σπαντονίδης, κορυφαίος ιστοριογράφος. Ο νεκρός Μακεδόνας Ακρίτης. Ήταν η ακριτική Κομόπολη, το προκεχωρημένο φυλάκιο του Ελληνισμού προς τη Βουλγαρία, όπως ήταν το Κρούσοβο στην πρώην Ιουγκοσλαβία. Και βέβαια είχε και αποδήμους. Επώνυμους αποδήμους δεν γνωρίζω από το Μελένικο, όπως γνωρίζουμε λόγιους από την Κοζάνη, από την Καστοριά, από την Κλεισούρα. Σίγουρα υπάρχουν, απλώς εγώ δεν τους γνωρίζω. Εγώ ασχολούμαι περισσότερο με το γεωγραφικό μέρος, με τους οικισμούς, με τα θέματα των οικισμών και των συγκοινωνιών και όχι με τα θέματα της ιστορίας των πνευματικών ανθρώπων, αλλά σας είπα πού μπορείτε να βρείτε περισσότερα στοιχεία για τους μελενικιώτες αποδήμους. Πάντως είναι ένας από τους οικισμούς τους οποίους βρήκαμε να έχουν μεγάλο αριθμό αποδήμων. Ευχαριστώ, θα το ψάξω το βιβλίο, να το βρω. Να είστε καλά. Ναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κάποιος άλλος έχει ερώτηση? Να σας κάνω εγώ μια ερώτηση, κυρία Τσότσο. Βλέπω την κυρία Ευθυμιάδου, που είναι από την Καστοριά. Για πείτε μας, κυρία Ευθυμιάδου. Ανοίξτε το μικρόφωνο σας. Δεν έχω ερώτηση. Πολύ σύντομα να ευχαριστήσω και να συγχαρώ για την υπέροχη προβολή της τοπικής μας ιστορίας, η οποία είναι λαμπερή και πλούσια, κύριε καθηγητά. Σας ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ και η πραγματικότητα είναι πιο λαμπερή από ό,τι νομίζουμε και δυστυχώς δεν την προβάλλουμε όπως θα έπρεπε. Επιτρέψτε μου εδώ να πω με λίγη δόση, έτσι δεν ξέρω πώς θα το χαρακτηρίσετε, ότι αν τα αρχοντικά της Χιάτιστας και της Καστοριάς επισκευάστηκαν σε μεγάλο βαθμό και είναι επισκέψιμα. Και υπάρχει σήμερα τουριστική ανάπτυξη της Καστοριάς εξαιτίας των αρχοντικών. Έτσι, πράγμα που δεν συμβαίνει τόσο πολύ στη Σιάτιστα, που είναι και τα σημαντικότερα αρχοντικά, που είναι τα μεγαλύτερα στα Βαλκάνια. Δεν υπάρχουν μεγαλύτερα και ωραιότερα και πιο πολυτελή. Αν αυτά ήταν στην Αθήνα ή στην Πελοπόννησο, οι άνθρωποι θα ζούσαν εκεί μόνο από τον τουρισμό και από τίποτα άλλο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και αφού μιλάμε για την Καστοριά, θέλω να σας ρωτήσω αν υπήρχε στην Καστοριά εκείνη την εποχή η επεξεργασία της γούνας. Η επεξεργασία της γούνας μαρτυρείται στην Καστοριά από τον 16ο και τον 17ο αιώνα και γνωρίζουμε και έναν επώνυμο Καστοριανό γουναρά και γουνέμπορο, τον Μανολάκη τον Καστοριανό, ο οποίος έδρασε στην Κωνσταντινούπολη, και υπάρχει και ειδική έκδοση, ειδικό βιβλίο για την ιστορία της γουνοποιίας στην Καστοριά, που σίγουρα γνωρίζουμε ότι υπήρχε στον 17ο αιώνα και γνωρίζουμε και τον επώνυμο, τον Μανολάκη τον Καστοριανό, τον επιλεγόμενο, που έδρασε στην Κωνσταντινούπολη. Οπωσδήποτε είχαμε γουνοποιεί από την εποχή εκείνη και την τέχνη αυτή της σειραφής από τα αποκόμματα των γουναρικών. Και οπωσδήποτε πρέπει να υπήρχε η ίδια ιστορία και στη Σιάτιστα, έτσι, γιατί και αυτή είναι μια πόλη που
Παράγει ούρα. Πιθανο... Ναι, πιθανολογώ ότι ξεκίνησε από την Καστοριά και διαδόθηκε προς τη Σιάτιστα, γιατί η Καστοριά ήταν ήδη μια μεγάλη πόλη, η μεγαλύτερη της Δυτικής Μακεδονίας μαζί με τα Σέρβια, οι μόνες πόλεις της Δυτικής Μακεδονίας, η Καστοριά και τα Σέρβια στη Βυζαντινή περίοδο. Η Σιάτιστα αναπτύχθηκε αργότερα από το 17ο αιώνα και μετά. Μάλιστα. Και θέλω να σας πληροφορήσω πως το καλοκαίρι, τον Αύγουστο, 9 με 10 Αυγούστου, οι Μακεδόνες θα έχουμε ένα αντάμωμα στην Καστοριά και σας προσκαλούμε όλους να έρθετε. Λοιπόν, δεν βλέπω άλλα χέρια. Μια τελευταία ερώτηση από μένα, κύριε Τσότσο. Η ανάπτυξη του εμπορίου οφείλεται κυρίως στους βλάχους, έτσι, δεν νομίζετε? Υπήρχαν... η Μοσχόπολη ήταν κυρίως μια βλάχικη περιοχή. Το Κρούσαβο το ίδιο. Νομίζετε πως είχαν πιο πολύ οικονομική ευχέρεια οι βλάχοι και οπωσδήποτε ήταν φημισμένοι οι βλάχοι. Και και οι οικισμοί, οι ελληνικοί, οι ελληνόφωνοι και οι βλαχόφωνοι οικισμοί, οι ορεινοί, έδειξαν την ίδια ανάπτυξη, ξεκινώντας από τη μεγάλη κτηνοτροφία και μεταπηδώντας σιγά σιγά, όπως είπαμε, στην οικοτεχνία και από εκεί στη βιοτεχνία. Και επειδή τα κτηνοτροφικά προϊόντα, με τα κτηνοτροφικά προϊόντα δεν μπορεί να ζήσει κάποιος, πρέπει να τα πουλήσει, και ειδικά όταν έχει περίσσια μαλλιού, θα ασχοληθεί, θα το κάνει το μαλλί, θα το κάνει ύφασμα, θα προχωρήσει στην οικοτεχνία των υφασμάτων, της κατασκευής υφασμάτων, και στη συνέχεια στο εμπόριο θα πρέπει να τα πουλήσει, να πάει και πιο μακριά. Και από ό,τι είδατε, έδειξα μάλλον όλους τους οικισμούς της Δυτικής Μακεδονίας, οι οποίοι πρωταγωνίστησαν στις αποδημίες και στο εμπόριο. Και είναι οι περισσότεροι στην Κεντρική Μακεδονία, είναι στην Κεντρική Οροσειρά, δεν είναι μόνο οι βλαχόφωνοι. Οι βλαχόφωνοι είναι το Πισοδέρι, η Κλεισούρα, η Νέβεσκα. Είναι άλλοι οικισμοί, όπως είναι η Κατράνιτσα, που είναι σλαβόφωνοι, ήταν σλαβόφωνοι αυτοί. Είναι οικισμοί που μιλούσαν ελληνικά, όπως η Κοζάνη, η Σιάτιστα, η Σέλιτσα, το Μπογατσικό. Έτσι. Επομένως, δεν μπορούμε να παρατηρήσουμε κάποια διαφορά ανάμεσα στους βλαχόφωνους οικισμούς, στους οικισμούς που μιλούσαν βλάχικα, στους βλάχους, και στους οικισμούς που μιλούσαν ελληνικά. Βέβαια, αυτοί στην κεντρική Ευρώπη όταν πήγαν, από εκεί και πέρα εμφανίζονται ως Έλληνες, ως Μακεδόνες ιδιαίτερα, ακόμα και από τη Μοσχόπολη, και αυτό απηχεί λίγο την παλιά παράδοση ότι κατά τη Ρωμαϊκή περίοδο η Ρωμαϊκή Επαρχία Μακεδονίας έφτανε μέχρι την Αδριατική θάλασσα, και επομένως και η Βόρειος Ήπειρος κατά τη Ρωμαϊκή περίοδο ανήκε στη Μακεδονία, και από εκεί έμεινε και η ονομασία να αυτοαποκαλούνται και αυτοί οι Μοσχοπολίτες που είναι οι Βορειοϊπηρώτες, να αποκαλούνται και αυτοί οι Μακεδόνες. Δεν μπορούμε να πούμε ότι είχαμε ιδιαίτερη ανάπτυξη των βλάχικων οικισμών και όχι των υπόλοιπων οικισμών. Δεν μπορούμε να το πούμε αυτό. Εκείνο που μπορούμε να πούμε είναι ότι οι βλαχόφωνοι και οι ελληνόφωνοι οικισμοί, και όχι όλοι, ορισμένοι μόνο, είχαν απόδημο στην Κεντρική Ευρώπη, και από τους Σλαβόφωνους μόνο η Κατράνιτσα. Οι υπόλοιποι Σλαβόφωνοι οικισμοί βρίσκονταν στη γεωργία και στην κτηνοτροφία, χωρίς να αναπτύξουν ούτε οικοτεχνία, ούτε εμπόριο, ούτε τίποτα. Αυτό είναι ένα γεωγραφικό ερώτημα, ένα πρόβλημα, δεν έχει ασχοληθεί κανένας. Γιατί μόνο σε αυτούς τους οικισμούς και όχι και στους υπόλοιπους? Γιατί αυτοί οι οικισμοί που σας έδειξα είναι αυτοί οι οποίοι αναπτύχθηκαν και μόνο. Μάλιστα. Ιδιαίτερα. Δηλαδή είναι 10, 20, 30 οικισμοί στην Δυτική Μακεδονία που είχαν πολλούς αποδήμους στην Κεντρική Ευρώπη. Όχι όλοι οι οικισμοί. Ήταν αυτοί οι οποίοι ήταν τα τοπικά κέντρα, ας πούμε, το εμπορίο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Η κυρία Ξένια Θεοδωρίδου θέλει να δευτερολογήσει. Κυρία Ξένια. Ναι, συγγνώμη που επανέρχομαι, απλώς διορθώνω τον εαυτό μου, γιατί στο μεταξύ βρήκα μια πηγή, βρήκα ένα λεξικό Ελλήνων συνθετών, και δεν γεννήθηκε στο μοναστήρι ο Δημήτριος Λεδάλας, πέθανε εκεί πέρα, γεννήθηκε στο Μεγάροβο. Τώρα που είναι το Μεγάροβο εγώ δεν ξέρω ακριβώς, θα μας πει ο κύριος Τσότσος καλύτερα. Μεγάροβο είναι και ένα επίσης χωριό. ότι πήγες... Ναι. Το Μεγάροβο είναι βορειοανατολικά του μοναστηρίου, πολύ κοντά στο μοναστήρι, στους πρόποδες του βουνού Περιστέρη. Είναι η πιο κοντινή κομμόπολη, και πολλοί μοναστηριώτες κατάγονταν από το Μεγάροβο. Μάλιστα, ευχαριστώ πολύ. Και επίσης ότι γεννήθηκε το 1844 και πήγε καταρχάς
τον έστειλαν στη Γενέβη για να σπουδάσει εμπορικές επιστήμες. Προφανώς ήθελαν να έχουν διάδοχο στην οικογενειακή επιχείρηση, όπου και έμεινε από το 1865 στο 1868 και μετά σπούδασε μουσική για 2 χρόνια στο Μόναχο, στη Βασιλική Ακαδημία, και ήταν μαζί με τον Βάγνερ από το 1870 και για τα 6 επόμενα χρόνια. Και μαζί ανέβασαν την περίφημη τετραλογία, ήταν μάλιστα στην ομάδα που ανέβασε την όπερα «Το δαχτυλίδι του Νίμπελουγκ», την τετραλογία αυτή την περίφημη του Βάγνερ κτλ. Δυστυχώς τα έργα του χάθηκαν στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Όποιος τυχόν θέλει να μάθει περισσότερα, θα συζητήσουμε άλλη φορά. Να μην καταχρώμε το χρόνο σας. Ναι. Κάτι που είναι όμως πολύ σημαντικό να το πούμε, ότι από αυτόν χρονολογείται ένα έργο μουσικό, ίσως το πρώτο μουσικό έργο λόγιας μουσικής που έχει τον τίτλο Μακεδονικός, το επίθετο Μακεδονικός, τον τίτλο του, Μακεδονικός Πεάν. Και το είχε στείλει κάτω να παιχτεί σε ένα μακεδονικό χορό, δηλαδή για βοήθεια της Μακεδονίας στην Αθήνα, και ήταν παρόν ο Φίλιππος Δραγούμης εκεί, ο οποίος μαρτύρησε γι' αυτό ότι είναι εξαίσιος και ξεκινάει με αγωνία για το μέλλον της υπόδουλης Μακεδονίας, και στο τέλος ανακρούεται τμήματα από τον Εθνικό Ύμνο, δείχνοντας ότι ελπίζουμε να κερδίσει η Ελλάδα. Και αυτό το έργο είναι χαμένο. Αναζητείται από τους μουσικολόγους, αλλά θεωρείται χαμένο. Αλλά όμως η μαρτυρία δεν είναι χαμένη, υπάρχει στον τύπο και στο ημερολόγιο του Φίλιππου Δραγούμη ότι παίχτηκε και άρεσε πολύ στον μακεδονικό κοινοχώρο. Αυτά από μένα. Ευχαριστώ πολύ για το που με ακούσατε. Ευχαριστούμε. Και σας ευχαριστώ, κύριε Τσότσο, που μας είπατε τόσο πολύ ωραία πράγματα για τον τόπο μας. Έχετε ανοιχτό το μικρόφωνο σας, κύριε Τσότσο? Ναι, ναι. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Έχετε να προσθέσετε κάτι άλλο σε αυτά που είπε η κυρία Θεοδωρίδου? Ευχαριστώ πάρα πολύ. Όχι, δεν έχω να προσθέσω τίποτα. Απλώς ότι η περιοχή εκείνη του μοναστηρίου ήταν, ας πούμε, το κέντρο της ελληνικής Μακεδονίας της εποχής εκείνης, το κέντρο των Ελλήνων. Ήταν η μεγαλύτερη πόλη, η δεύτερη μεγαλύτερη μετά τη Θεσσαλονίκη και η μεγαλύτερη πόλη και σημαντικότερη της Δυτικής Μακεδονίας, με πάρα πολύ μεγάλη ανάπτυξη και πνευματική, σχολεία, επώνυμους, λόγιους, ανθρώπους του πνεύματος, της τέχνης, και κατά ένα μεγάλο βαθμό η επίδοση της Φλόρινας στη ζωγραφική, η μεγάλη σχολή της Φλόρινας στη ζωγραφική, οφείλεται σε μοναστηριώτες οι οποίοι μετήκησαν στη Φλόρινα μετά το 1913. Έτσι να αναφερθούμε και σε ένα άλλο τομέα της τέχνης. Τότε που χάσαμε δηλαδή το μοναστήρι. Ναι, ναι. Ευχαριστούμε. Βλέπω μια κυρία είναι η Δέσποινα Παπαστεργίου. Ναι. Χαίρομαι που σας έχουμε μαζί μας. Ναι, να σας χαιρετήσω κι εγώ και να συγχαρώ τον κύριο Τσότσο. Και με την ευκαιρία θα ήθελα λίγο να προσθέσω κάτι, ίσως βοηθήσει, επειδή αναφέρθηκε η προηγούμενη κυρία στον Δημήτριο Λάλα. Να πω ότι από κάποιο δημοσίευμα προκύπτει, δηλαδή από έμεσες πηγές, ότι ο Λάλας, όπως και πάρα πολλοί μεγαροβίτες, είχαν προέλευση από το Λινοτόπι. Δηλαδή ο Λάλας, από τις συγγένειες που είχε και από κάποιο δημοσίευμα του Σαγιαξή στο φως του μοναστηρίου, από έμεσες πηγές δηλαδή, συνάγεται ότι προερχόταν από το Λινοτόπι, όπως και πάρα πολλοί μεγαροβίτες προερχόταν από εκεί. Νομίζω ότι θα πρέπει λίγο να αναδειχθούν κάποια πράγματα, γιατί το Μεγάροβο δεν ήταν από τους παλιούς οικισμούς. Δηλαδή στην Πελαγωνία έχουμε παλιούς οικισμούς, όπως για παράδειγμα τον Κόπεση, η Μιλόβιστα, είναι οικισμοί που είναι παλιοί, δεν δημιουργήθηκαν μετά. Αλλά το Κρούσοβο, το Μεγάροβο και η Μιζόπολη, από ό,τι ξέρω, είναι οικισμοί που δημιουργήθηκαν μετά την καταστροφή της Μοσχόπολης και ίσως λίγο νωρίτερα ξεκίνησαν, από τον 16ο και μετά δηλαδή σταδιακά, αλλά κυρίως μετά την καταστροφή της Μοσχόπολης. Ευχαριστούμε, κυρία Παπαστεργίου. Επιτρέψτε μου να σχολιάσω και να πω ότι η κυρία Παπαστεργίου είναι ειδική στο αντικείμενο. Έτσι. Και τα ξέρει πολύ καλύτερα από εμάς. Όχι, εντάξει, ειδική δεν θα το έλεγα. Στο αντικείμενο αυτό για το οποίο μίλησε, το συγκεκριμένο. Για την προέλευση των βλάχων της περιοχής, γενικά για τη γεωγραφική κατανομή
των βλάχων της περιοχής Βόρειας Ηπείρου και Δυτικής Μακεδονίας. Και να πω ότι με την καταστροφή της Μοσχόπολης και της γύρω περιοχής, Σίπισκα, Γκράμποβα κτλ., πάρα πολλοί, οι περισσότεροι από αυτούς, όσοι δεν πήγαν στο εξωτερικό, κατέφυγαν στην Πελαγωνία και ενίσχυσαν εκεί τους οικισμούς αυτούς τους μεγάλους, το μοναστήρι. Δηλαδή όλοι οι μοναστηριώτες της περιοχής του μοναστηρίου κατάγονται από την περιοχή του Γράμμου και της Μοσχόπολης. Ωραία, ευχαριστούμε. Και θα παρακαλούσαμε την κυρία Ωραία. Παπαστεργίου, Ευχαριστώ. αν μπορέσει στην καινούρια περίοδο που θα έρθει ύστερα από το Σεπτέμβριο, να μας κάνει και αυτή μια διάλεξη. Θα προσπαθήσω. Θα δω πώς είναι και η κατάσταση όλη με τις υποχρεώσεις μου, γιατί λίγο το Σεπτέμβριο έχω και την παρουσίαση της διπλωματικής και θα δούμε λίγο αργότερα. Εντάξει, θα συνεννοηθούμε. Σας ευχαριστώ. Ναι. Λοιπόν, δεν βλέπω άλλα χέρια. Κύριε Τσότσο, μπορείτε να μας πείτε κάτι θετικό, πώς θα μπορέσει να αναπτυχθεί η Δυτική Μακεδονία, η οποία είναι η πιο εγκαταλειμμένη περιοχή της Μακεδονίας μας. Της Ελλάδος θέλετε να πείτε, Και όχι της Μακεδονίας. ύστερα από την πρόκληση που είχαμε από ορισμένους πολιτικούς που μας έλεγαν πως θα κατακτήσουμε τα Βαλκάνια με τις επιχειρήσεις που θα προωθήσουμε στα Βαλκάνια. Εκείνο που μπορώ να πω εγώ για τη Δυτική Μακεδονία είναι, από την άποψη των θεμάτων που ασχολούμαι, ότι υπάρχει μεγάλη στέρηση σε ό,τι αφορά την αξιοποίηση, την τουριστική αξιοποίηση του πολιτισμικού της πλούτου. Έχει μεγάλο πολιτισμικό πλούτο και φυσικό πλούτο, περιβαλλοντικό, και θα μπορούσε να αξιοποιηθεί στα πλαίσια του οικολογικού τουρισμού, στα πλαίσια της βιώσιμης ανάπτυξης. Και υπάρχουν παραδείγματα τέτοια βιώσιμης ανάπτυξης και οικολογικού τουρισμού από την Νότια Ελλάδα, από την Μάνη, από την Κρήτη, από ανθρώπους που είναι πολύ μπροστά στον τουρισμό, πολλές δεκαετίες νωρίτερα ξεκίνησαν. Και ελπίζουμε ότι και η Δυτική Μακεδονία θα ακολουθήσει ένα τέτοιο παράδειγμα. Ήδη έχουν γίνει προσπάθειες, όπως είπα, όπως έγιναν πολλές αναστηλώσεις αρχοντικών στην Καστοριά. Αν πηγαίνετε στην Καστοριά πριν από 20 χρόνια, δεν θα βλέπατε ξένο τουρίστα. Τώρα, αν θα πάτε την περίοδο έτσι, από Άνοιξη μέχρι Φθινόπωρο, θα δείτε πάρα πολλούς ξένους να κυκλοφορούν εκεί μέσα. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό από την άποψη αυτή. Έτσι. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε και πάλι. Και τώρα θα δώσω το λόγο στον κύριο Ρίγο, στον καπετάνιο μας, για το πρόγραμμα της επόμενης εβδομάδας, της επόμενης Πέμπτης. Κύριε Ρίγο. Ναι, μέχρι σήμερα, τα τελευταία 3 χρόνια, έχουμε κάνει ομιλίες πάνω από 200. Μπορώ να σας πω με βεβαιότητα ότι η ομιλία του κυρίου Τσότσου ήταν μία από τις καλύτερες από τις 200. Και θα ήθελα να τον παρακαλέσω να μας δώσει αυτή την ομιλία υπό το τύπο άρθρου και θα του δώσουμε ευρεία δημοσιότητα. Επίσης, στο chat έχω βάλει ένα σύνδεσμο. Σήμερα στείλαμε ένα γράμμα στον Αρχιεπίσκοπο της Αμερικής σχετικά με τη μονή του Σινά. Και αυτή την επιστολή την υπογράψανε πάνω από 80 ακαδημαϊκοί. Εάν θέλετε να την υπογράψετε, μπορείτε να μας στείλετε. Δεν είναι αργά. Θα προσθέσουμε το όνομά σας από κάτω από την επιστολή. Ο σύνδεσμος βρίσκεται αυτή τη στιγμή στο chat. Τέλος, η επόμενη Πέμπτη θα έχουμε τον κύριο τον κύριο Ιωάννη Παπαδόπουλο, συνταγματάρχη, ο οποίος θα μας μιλήσει για τους κρυπτοχριστιανούς της Τουρκίας. Ευχαριστώ όλους και καληνύχτα σας. Καληνύχτα σε όλους. Καληνύχτα σας. Καληνύχτα.